Ο Απόλλων Χαλανδρίου μας έχει εντυπωσιάσει. Πραγματικά μας έχει εντυπωσιάσει, αφού και οι 5 βαθμοί που έχει μαζέψει μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα είναι εκτός έδρας. Και μάλιστα με ομάδες καλές. Με το Χαλάνδρι 1-1, με τα Σούρμενα που είναι στην κορυφή της βαθμολογίας 0-0 και τώρα πήρε και μία νίκη μέσα στο Βύρωνα επί του Αθηναϊκού με 2-1. Ο Χρήστος Βλάχος είναι ο πρωτομάστορας των επιτυχιών της εκτός έδρας εμφάνισης του Απόλλων Χαλανδρίου. Καλή σου μέρα, Χρήστο. Καλημέρα, Γιώργο μου, καλημέρα. Άκουσες τι είπα, μας έχεις καταπλήξει με τα εκτός έδρας παιχνίδια σου. Πρώτα απ' όλα πες μας το παιχνίδι πώς ήταν με τον Αθηναϊκό. Ας ξεκινήσουμε με αυτό. Πρώτα απ' όλα να κάνω μια διευκρίνηση. Πρωτομάστορες είναι οι παίχτες και όχι εμείς. Έτσι. Αυτοί είναι αποκλειστικά υπεύθυνοι για την εικόνα και τα αποτελέσματα μέσα στην ομάδα, με τη βοήθεια τη δικιά μας φυσικά. Έτσι. Ναι, ήταν ένα παιχνίδι αρκετά δύσκολο, μπορώ να πω και ισορροπημένο. Τουλάχιστον από πλευράς δημιουργίας φάσεων. Θεωρώ ότι ήταν ισορροπημένο, οπότε θα κρινόταν σε μια κλωστή. Νομίζω ότι στις λεπτομέρειες αυτή τη φορά ήμασταν εμείς πιο προσεκτικοί. Και σε γενική εικόνα όμως είχαμε μια πολύ καλή παρουσία. Ήμουν πολύ ευχαριστημένος από όλη την προσπάθεια που καταβάλαμε μέσα στο γήπεδο. Θεωρώ ότι αυτή τη φορά αυτό που έκανε τη διαφορά ήταν ότι ήμασταν λίγο πιο συγκεντρωμένοι σε πράγματα που έπρεπε να κάνουμε στο τελικό τρίτο. Μάλιστα. Πώς το εξηγήσει η ομάδα να παίρνει βαθμούς εκτός έδρας και μάλιστα και με αντιπάλους καλούς και μέσα στο γήπεδο να μην τα πηγαίνει τόσο πολύ καλά? Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι αντιμετωπίζουμε δύο διαφορετικά μοτίβα στα παιχνίδια που παίζουμε. Στα εντός έδρας και στα εκτός έδρας. Στα εκτός έδρας συνήθως οι ομάδες έρχονται να μας πιέσουν πιο ψηλά. Πράγμα που εμάς μας βρίσκει, μας βοηθάει στο να βρούμε περισσότερους χώρους στο να δημιουργήσουμε. Αντίθετα, τώρα στα εντός έδρας παιχνίδια έχουμε βρει μια άλλη αντιμετώπιση, όπου οι αντίπαλες ομάδες έρχονται κυρίως να παίξουν πιο κλειστά. Είναι πράγμα που ήδη το δουλεύουμε πάρα πολύ και προσπαθούμε να το διορθώσουμε. Αλλά ίσως σε συνάρτηση με την κακή κατάσταση του αγωνιστικού χώρου αυτό μας δυσκολεύει λίγο παραπάνω. Μάλιστα. Λοιπόν, μέχρι τώρα 5 βαθμοί. Ατενίζεις βέβαια το μέλλον, όπως και οι παίκτες και ο φίλαθλος κόσμος, το μέλλον με αισιοδοξία, γιατί η δουλειά που γίνεται είναι πολύ σημαντική. Το έχουμε δει και το έχουν παραδεχτεί μάλιστα και οι αντίπαλοι που σας έχουν αντιμετωπίσει. Επόμενη αγωνιστική, 10η αγωνιστική, εντός έδρας με το Δόξα Βύρωνος. Θα κάνουμε μια πρόβλεψη. Πρόβλεψη δεν θα κάνουμε. Αυτό που μπορούμε να πούμε σίγουρα είναι από πλευράς μας, τις προβλέψεις τις κάνουν άλλοι, είναι ότι θα προσπαθήσουμε πάντα να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό. Ήδη έχουμε συγκεντρωθεί και έχουμε εντοπίσει τα δυνατά σημεία του αντιπάλου και τα αδύνατα σημεία του αντιπάλου, όπου θέλουμε να δώσουμε βάση να αντιμετωπίσουμε τα δυνατά σημεία και να χτυπήσουμε τις αδύνατες πλευρές ουσιαστικά του αντιπάλου. Θεωρώ ότι θα γίνει ένα παιχνίδι όπως όλα αυτή τη στιγμή στον όμιλό μας, που θα κρυθούν στην ομάδα που θα προσέξει πιο πολύ τις λεπτομέρειες στο τελικό τρίτο, είτε αμυντικά είτε επιθετικά. Αυτό βλέπω εγώ μέχρι στιγμή στα παιχνίδια του ομίλου. Όχι μόνο στη δικιά μας ομάδα. Βλέπουμε η Δόξα Βύρωνος είναι στην 7η θέση, 14 βαθμούς, 8-9 τα γκολ. Αυτό είναι κάτι που σε βοηθάει? Βλέπεις μια άμυνα κάπως ευάλωτη για τη Δόξα Βύρωνος? Μου κάνεις πάσα, Γιώργο, γιατί κοιτάζουμε και εμείς πολύ τα στατιστικά. Ένα ενδιαφέρον στατιστικό για τη Δόξα Βύρωνα, που νομίζω ότι δείχνει το χαρακτήρα της ομάδας, είναι ότι έχει σκοράρει και έχει πάρει πολλούς πόντους μετά τον 90 λεπτό. Είναι σε 3 ή, αν δεν κάνω λάθος, ή 4 παιχνίδια, δεν έχω τώρα μπροστά μου τα στατιστικά. Πράγμα που δείχνει ότι είναι μια ομάδα που δεν παρατάει τα παιχνίδια, που το κυνηγάει μέχρι το τελευταίο λεπτό. Και δείχνει μάλιστα και την ίσως και χαρακτήρα που έχει όχι μόνο σαν ομάδα, αλλά και σαν παίχτες μέσα, σαν προσωπικότητες. Είναι μια ομάδα που έχει την ταυτότητα των προπονητών, έτσι. Και ξέρουμε ότι θα είναι ένα πολύ, πολύ δύσκολο παιχνίδι. Αυτό που λέμε, πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι μέχρι, ειδικά για αυτή την ιδιαιτερότητα, μέχρι να λέξει ο διαιτητής. Είναι στο 98, είναι στο 99, είναι στο 95. Πρέπει να είσαι συγκεντρωμένος μέχρι εκεί. Στο έχει δείξει η Δόξα Βύρωνα αυτό. Μάλιστα. Κλείνοντας, Χρήστο, πες μου κάτι. Αναμφισβήτητα η δουλειά η οποία γίνεται με τις ακαδημίες είναι πολύ καλή. Βγαίνουν παίκτες, υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον.
Πόσο ικανοποιημένος είσαι εσύ από την όλη δουλειά που γίνεται στον Απόλλωνα Χαλανδρίου και τι θα ήθελες για να πετύχεις κάτι ακόμα καλύτερο? Είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι από την όλη νοοτροπία του συλλόγου, το πώς δουλεύουμε και τι αντιπροσωπεύει ο ίδιος ο σύλλογος. Δηλαδή στηρίζει πάρα πολύ τα δικά του παιδιά. Προσπαθούμε να φτάσουμε σε όσο δυνατόν υψηλότερο επίπεδο γίνεται με βάση τα οικονομικά δεδομένα που έχει ο σύλλογος. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή είμαστε στο ταβάνι αυτής της προσπάθειας, διότι παίζουμε πραγματικά με αρκετά νέα παιδιά. Θεωρώ η δουλειά αυτή ευτυχώς έχει αρχίσει να γίνεται και σε πολλές ομάδες. Δηλαδή, πάμε να δούμε λίγο γύρω μας. Ατρόμητος Χαλανδρίου, πάρα πολύ καλές ακαδημίες, στηρίζει αυτό το πλάνο. Χαλάνδρη αυτή τη στιγμή, πολύ καλές ακαδημίες, στηρίζει και το Χαλάνδρη αυτό το πλάνο. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι που βλέπουμε ομάδες που στηρίζουν τα νέα παιδιά. Τώρα, το τι παραπάνω θα μπορούσαμε να κάνουμε, δεν νομίζω ότι η φιλοσοφία του Απόλλωνα είναι να είναι το σκοπός της να είναι, ας πούμε, π.χ. να ανέβουμε στη ΓΑΜΑ Εθνική. Αυτό νομίζω ότι χτίζεται χρόνο με το χρόνο, λιθαράκι με το λιθαράκι, και βελτιώνοντας τους παίχτες μας και τις εγκαταστάσεις πιθανότατα, γιατί παίζουν ένα πολύ μεγάλο ρόλο όλα αυτά, σιγά σιγά ο Απόλλωνας να αρχίζει να γιγαντώνεται. Αλλά αυτά θέλουν μεγάλη υπομονή, δεν γίνονται από τη μία μέρα στην άλλη, για να είναι στέρεα. Μάλιστα. Να σταθώ λιγάκι στις εγκαταστάσεις που είπες εσύ, γιατί βλέπουμε ένα γήπεδο το οποίο προσωπικά δεν με ικανοποιεί καθόλου, όχι μόνο στον αγωνιστικό χώρο, αλλά και στον περιβάλλοντο χώρο γύρω-γύρω. Εκεί δεν πρέπει να γίνει κάποια δουλίτσα από την διοίκηση, από τον κόσμο, από το Δήμο? Κάτι πρέπει να γίνει, δεν είναι? Η διοίκηση προσπαθεί πάρα πολύ για να παρέχει το χώρο όσο γίνεται καλύτερα. Νομίζω ότι το πρόβλημα ουσιαστικά του γηπέδου αυτή τη στιγμή δεν είναι κάτι άλλο από τις εγκαταστάσεις, γιατί οι εγκαταστάσεις, άμα αρθείτε και δείτε τα αποδυτήρια, πώς τα έχει φροντίσει η διοίκηση και όλα αυτά, είναι υπέροχα πραγματικά. Νομίζω η δυσκολία είναι αυτή τη στιγμή μόνο ο αγωνιστικός χώρος, που μάλιστα ο Τάπητας αλλάχθηκε πρόσφατα, αλλά ίσως δεν είναι και η καλύτερη δυνατή ποιότητα που έχει μπει. Αλλά αυτό νομίζω ότι αφορά κυρίως το γηπεδικό, την ποιότητα που μπορείς να βγάλεις μέσα στο γήπεδο. Στα υπόλοιπα νομίζω ότι γίνονται βήματα, να σου πω την αλήθεια, Γιώργο. Τώρα δεν είμαι και αρμόδιος να σου πω την αλήθεια. Γι' αυτό Μάλιστα. ίσως είναι καλύτερο Αυτό να σου μιλήσει είναι κάποιος από τη θέμα διοίκηση. άλλων. Ναι, Ναι, είναι άλλο ναι, θέμα το ναι. οποίο θα το δω στο Χαλάνδρη. Θα τα κοιτάξουμε, να τα δούμε, να ασχοληθούμε με αυτά για να βοηθήσουμε την μεγάλη προσπάθεια που κάνετε εσείς, οι προπονητές, οι ποδοσφαιριστές, οι διοικήσεις, γιατί και αυτοί βέβαια κάνουν μεγάλη προσπάθεια και μπράβο τους για όλους που αγαπάνε και το ποδόσφαιρο και είναι πολύ κοντά σε αυτό. Χρήστο, λοιπόν, Τρίτη σήμερα, καλή εβδομάδα να έχεις, καλές προπονήσεις, με υγεία στα παιδιά, και ελπίζουμε να πανηγυρίζουμε εδώ στο Γαλάνδρη για όλες τις ομάδες, όχι μόνο για τον Απόλλωνα, για όλες τις ομάδες. Καλή Έτσι συνέχεια. ακριβώς. Να είσαι καλά, Γιώργο μου. Καλημέρα. Καλή Καλημέρα. συνέχεια. Γεια χαρά. Γεια.